Θα δώσω το λόγο. Θα δώσω το λόγο στον κύριο Κατρούγκαλο επί προσωπικού για να τοποθετηθεί. Η απόφαση της Ζωής Κωνσταντοπούλου να δώσει το λόγο στο Γιώργο Κατρούγκαλο επί προσωπικού για να απαντήσει στην επίθεση που του έκανε ο Αντώνης Σαμαράς προκάλεσε θύελλα αντιδράσεων. Γιατί αναστατωθήκατε μάλλον από τις αναφορές του Πρωθυπουργού στη λίστα Λαγκάρντ. Ελάτε κύριε Κατρούγκαλε. Ελάτε κύριε Κατρούγκαλε. Δεν σας επιτρέπω. Είναι η τελευταία φορά. Εγώ ξέρετε. Το λόγο έχει ο κύριος Κατρούγκαλος και μην απευθύνεστε στο Προεδρείο απειλητικά. Καθίστε κάτω, το λόγο έχει ο κύριος Κατρούγκαλος και εν συνεχεία θα σας δώσω τον λόγο. Τον λόγο έχει ο κύριος Κατρούγκαλος. Καθίστε κάτω κύριε Σαμαρά, θα έχετε το λόγο μετά. Το λόγο έχει ο κύριος Κατρούγκαλος. Καθίστε κάτω και μην απειλείτε το Προεδρείο. Ο κύριος Κατρούγκαλος. Κύριε Μεϊμαράκη, όταν προεδρεύατε, επιτρέπατε να συμβαίνει αυτό που κάνετε? Σας παρακαλώ, καθίστε κάτω. Καθίστε κάτω. Έχει το λόγο ένας συνάδελφός σας, μέλος της κυβέρνησης επιπροσωπικού. Καθίστε κάτω. Αυτό που κάνετε είναι αντικοινοβουλευτικό. Η συνεχής διαπληκτισμή της κυρίας Κωνσταντοπούλου με τον πρόεδρο της Νέας Δημοκρατίας πόλωσαν κι άλλο το κλίμα, με αποτέλεσμα η Νέα Δημοκρατία να φύγει από την Ολομέλεια σε ένδειξη διαμαρτυρίας. Είναι υπουργός, κύριε. Επί του προσωπικού. Καθίστε κάτω. Όχι, ο κανονισμός κύριε πρόεδρε επιτρέπει επί του προσωπικού και στα μέλη της κυβέρνησης, όχι μόνο στους βουλευτές. Ο κανονισμός είναι σαφής. Όταν συκοφαντείται κάποιος πρέπει να έχει το δικαίωμα να απαντά. Και ο κανονισμός είναι σαφής και τα μέλη της κυβέρνησης μπορούν να πάρουν το λόγο επί προσωπικού. Καταρχάς, το αυτό που σας λέω εγώ που απευθύνετε δεν ξέρω πού, να το απευθύνετε εκτός αυτής της αιθούσης. Κατά δεύτερον, ένας άνθρωπος προσβλήθηκε και έχει το δικαίωμα να αποκαταστήσει την πραγματικότητα. Η αντιπαράθεση Κωνσταντοπούλου Σαμαρά όμως είχε ξεκινήσει από νωρίς, όταν η πρόεδρος της Βουλής σχολίασε επικριτικά μια φράση του πρόεδρου της Νέας Δημοκρατίας, με την οποία ο κ. Σαμαράς υπερασπίστηκε το στενό του συνεργάτη Σταύρο Παπασταύρου. Δημόσιοι υπάλληλοι παραιτήθηκαν επειδή τους ασκούνταν πιέσεις να μην ελέξουν όσους αναφέρονταν στη λίστα Λαγκάρντ, επειδή ήταν στενοί σας συνεργάτες, κ. Σαμαρά. Ορίστε λοιπόν και το δημοσίευμα. Μιλήσατε για δικό μου συνεργάτη, ναι. Εγώ επειδή είμαι της ευθείας τσαντρικής σχολής, θα σας πω ευθέως. Σας αρέσει τεθλασμένη? Σας αρέσει να εννοείτε και να μην το λέτε? Σας αρέσει αυτό? Επειδή λοιπόν ακριβώς, αν το θεωρείτε σεξιστικό, πάντως, το παίρνω πίσω. Αλλά επειδή εν πάση περιπτώσει μου αρέσει η ευθεία γραμμή, εγώ θα πω ότι μακάρι να είχε η Ελλάδα 10 Παπασταύρου. Σε αυτή την αίθουσα διατυπώσεις ρατσιστικές και σεξιστικές δεν θα ξανακουστούν. Ιδίως μάλιστα
μάλιστα που σήμερα επισκέπτεται τη χώρα μας ο εκπρόσωπος του ΙΠΑ του αρμοστήτου ΟΗΕ για τα ανθρώπινα δικαιώματα και οφείλατε να είστε πιο εγκρατείς σε τέτοιες διατυπώσεις. Είναι ζήτημα κοινοβουλευτικής διοντολογίας. Ανοίξτε το μικρόφωνο στον κύριο Σαμαρά που αισθάνεται ότι λογοκρίνεται μετά από 27 λεπτά. Λογοκρισία δεν θα δεχτώ, κυρία Πρόεδρε. Και δεν δέχομαι. Από το 1977 είμαι σε αυτά τα έδρανα. Αυτή τη συμπεριφορά δεν την έχω δει ποτέ από όλους τους πρόεδρους που έχουν περάσει. Και μέχρι τώρα δεν έχω μιλήσει. Αλλά προσέξτε, λογοκρισία σε βάρος αυτής της παράταξης που έχει δώσει τα πάντα για τη δημοκρατία, που έχει δώσει τα πάντα για το ήθος αυτού του κοινοβουλίου, δεν δεχόμαστε. Τελειωμένα. Δεν δεχόμαστε. Και ό,τι εννοώ, το εννοώ. Όταν η Νέα Δημοκρατία αποχώρησε από τη Βουλή, ο κ. Σαμαράς έκανε δήλωση στις κάμερες, προειδοποιώντας την πρόεδρο της Βουλής ότι είναι η τελευταία φορά που δέχεται τέτοια συμπεριφορά. Η πρόεδρος της Βουλής δυναμίτησε, κυριολεκτικά δυναμίτησε τη συζήτηση, παρουσία ενός αμήχανου και αμίλητου πρωθυπουργού. Ελπίζω να γίνει σαφές και πιστεύω να έγινε σαφές ότι η Νέα Δημοκρατία δεν πρόκειται ποτέ στο μέλλον να ανεχθεί μια τέτοια παράσταση. Μετέτρεψε μια ιστορική παράταξη σε φοιτητική παράταξη και όχι σε παράταξη που πρέπει να με την πράξη και την παρουσία της και το ήθος της να δίνει σεβασμό στο Κοινοβούλιο. Μήπως αυτή η ενέργεια έγινε διότι δεν γνωρίζαν τον κανονισμό? Μήπως έγινε διότι δεν ανέχονται την άλλη άποψη? Δεν το πιστεύω. Αυτή η ενέργεια έγινε για λόγους εντυπώσεων. Για άλλη μια φορά, η πρόεδρος της Βουλής των Ελλήνων είναι κατώτερη των περιστάσεων. Αντιλαμβάνομαι ότι ο κύριος Τσίπρας έχει πάρα πολλά στο κεφάλι του, τον συμπονώ, αλλά θα πρέπει με κάποιο τρόπο να το τελειώσει αυτό. Δεν μπορούμε δηλαδή να ερχόμαστε εδώ να συζητήσουμε και η διαδικασία να διαλύεται κάθε φορά από κάποια υπερβολή της κυρίας Κωνσταντοπούλου. Κυρία Πρόεδρε, πραγματικά λυπάμαι γιατί δεν υπάρχει συνεδρίαση της Βουλής για οποιοδήποτε θέμα και ιδίως για το κατεξοχήν σοβαρό θέμα της διαπραγμάτευσης που να μην την υπονομεύετε εσείς με παραβιάση του κανονισμού, με οξύτητα, με πρόκληση έντασης. Μετά τα μεσάνυχτα και ενώ η Νέα Δημοκρατία είχε φύγει, η κυρία Κωνσταντοπούλου είχε έντονο διάλογο και με τον Ευάγγελο Βενιζέλο για το χρόνο που θα διαρκούσε η ομιλία του. Πόσο χρόνο θα χρειαστείτε, κύριε Βενιζέλο, πόσο χρόνο θα χρειαστείτε? Να είστε ευπρεπείς. Ναι, πόσο χρόνο θα χρειαστείτε? Αυτό που κάνετε με τον βόμβο είναι σπεδαριώδες. Είναι μια πεδαριώδης αντίδραση. Θέλετε να μας πείτε πόσο χρόνο θα χρειαστείτε? Λοιπόν. Καλώς. Μπορείτε να το αφήσετε να χτυπάει, δεν με ενοχλεί.